άλλος έχει ξεσπάσει γύρω από τη συμμετοχή του Γιώργου Τσαλίκη στο νέο επεισόδιο του podcast της Ελλήνας Παπίλα. Ο γνωστός τραγουδιστής, όπως αποκαλύφθηκε στο teaser που προβλήθηκε στην εκπομπή Super Κατερίνα, φέρεται να αποχωρεί έξαλλος από τα γυρίσματα, χαρακτηρίζοντας την παρουσιάστρια γελία και λέγοντάς της ηρωνικά «Πάρε κανένα UFO να σε κοιτά, εγώ φεύγω». Η ένταση ξεκίνησε όταν η Παπίλα τον ρώτησε αν έχει κουραστεί να βλέπει τον εαυτό του στην τηλεόραση να εκφράζει άποψη για όλα. Ο Τσαλίκης αντέδρασε έντονα, υποστηρίζοντας πως εκφράζει την άποψή του μόνο όταν καλείται και ότι δεν βγαίνει τυχαία σε κάμερες για να σχολιάσει. Το επεισόδιο θα προβληθεί το Σάββατο και μέχρι τότε παραμένει άγνωστο αν η έκρηξη αυτή ήταν αληθινή ή αν πρόκειται για σκηνοθετημένη. Σκηνή για τις ανάγκες του teaser, το μόνο σίγουρο. Ο κόσμος ήδη συζητά και το ίντερνετ έχει πάρει φωτιά. Μείνετε συντονισμένοι για όλο το παρασκήνιο. Και την αλήθεια πίσω από τη φράση που έγινε viral «Γελία, πάρε UFO να σε κοιτά».